Σαν τον MC είμαι παντού, σαν τον MC και πουθενά. Σαν τον MC σου ρίχνω flows, μέσα στη μάπα σου ξανά. Σαν τον MC μαγιά πολύ, σαν τον MC καλό παιδί. Σαν τον MC σου παίρνω πόνο, σαν τον MC που προκαλεί. Σαν τον MC δεν θα με θες, σαν τον MC θα με βαπες. Σαν τον MC θα γίνω δράκος, θα με το τέρας του Λοχνές. Σαν τον MC ξέρω τα πάντα και έχω να σου πω πολλά. Σαν τον MC σε κάνω ξύλα και σε φουμάρω στο λουλά. Σαν τον MC κράσω τους πάντες, κυρίως όμως τους κακούς. Κι οι θεϊκές παραγωγές μου αρέσουνε και στους κουφούς. Σαν τον MC είμαι γαμάτος και έχω τεράστιο fan club. Είμαι επηρεασμένος από τη ρέγγε και την rap. Σαν τον MC είμαι μαζί σου, μα θα με βρεις κι απέναντι. Σαν τον MC σε πάω μπάλα και σε σουτάρω πέναλτι. Σαν τον MC ξέρω καράτε, μαλάκα ξέρω και kickbox. Και οι φαντάστικες μου ρήμες αξίζουν όσο το Pornox. Σαν τον MC λέω μαλακίες κι υπέρτατες αμορφωσιές. Σαν τον MC πες δεν πειράζει αφού σ' αρέσουνε κι αυτές. Σαν τον MC σου δίνω πουλο, σου δείχνω και την έξοδο. Σαν τον MC παγιδευμένος και πάντα σαν διέξοδο. Σαν τον MC δεν θα πεθαίνω, σαν Highlander θα γυρνώ. Σαν τον MC θα τραγουδήσω στο πιο ψηλότερο βουνό. Σαν τον MC πίνω ντουμάνια, ταυτόχρονα είμαι κατά. Και ένα γιο σ' όλα τα λένια που με φωνάζουνε.